Οικογένεια της καρδιάς μου, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Εύα Ταρό, Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Εδώ που κάνουμε έτσι παρεούλα μια διαδρομή προσπαθώντας να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, αυτογνωσία και να φτάσουμε στην ευτυχία. Που θα έπρεπε να είναι το ζητούμενο όλων των ανθρώπων, αλλά κάπου το χάνουμε στη διαδρομή μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για κάθε καινούρια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου και όχι μόνο για τις καινούριες, φυσικά όλους όσοι έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για τα like που κάνετε και για τα σχόλιά σας. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αν κάποιος επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Πατάτε πάνω στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει από κάτω το κουτί της περιγραφής όπου υπάρχουν τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Έχεις ένα επίγον μήνυμα. Μην το αγνοήσεις. Όπως επίσης θέλω να σας πω ότι αύριο που είναι η μέρα της γυναίκας θα έχω ιδιαίτερο βίντεο αφιερωμένο με πολύ αγάπη σε όλες μας. Λοιπόν, πάμε όμως να δούμε προς το παρόν το σημερινό το μήνυμα. Για να δούμε τι θα δούμε. Πρώτη καρτούλα εδώ. Εντάξει. Απογειωτικό. Αυτοκράτηρα, παιδιά. Τι λόγια να βρεις να πεις για αυτήν την υπέροχη αυτοκράτηρα, την κάρτα της δημιουργίας και της δημιουργικότητας, των αισθήσεων. Είναι άμεσα συνδεδεμένη με τη φύση, γι' αυτό καθόλου τυχαία. Κοιτάξτε τώρα, να δείτε στη συγκεκριμένη ταρό πόσο απίστευτη είναι η σύλληψη του καλλιτέχνη για να απεικονίσει την αυτοκράτηρα. Εδώ λοιπόν έχουμε, έτσι είναι σε ένα κήπο έτσι κι αλλιώς και το φουστάνι της απαρτίζεται από λουλούδια. Και εδώ υπάρχει ένα έμβριο. Και σε πάρα πολλές ταρό απεικονίζεται να εγκυμονεί. Εδώ μας το δείχνει και το έμβριο. Λοιπόν, στη συγκεκριμένη. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο πολύ δυνατή και υπέροχη κάρτα είναι. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας, είναι η αγάπη ανεφόρων. Μια μάνα αγαπάει ανεφόρων. Είναι η αποδοχή, η προστασία και φυσικά εννοείται ότι μια και μιλάμε για αρχέτυπα, το ρόλο αυτό μπορεί να τον παίξει και ένα σύντροφο στη ζωή μας. Φυσικά εδώ είναι κάρτα βάσης. Έχει να κάνει με εσάς, με τον κάθε έναν από εσάς. Δεν έχει σημασία που είναι αυτοκράτηρα, έτσι το αναφέρομαι στους κυρίους της παρέας μας, γιατί όλοι μας ανεξαιρέτως έχουμε θα το βρω, έχουμε θηλυκή και αρνητική και ναι, αυτό έβγαινε πρώτο. Θετική και αρνητική θα έλεγα. Ήθελε να ακουστεί, το είπα τέλος, θηλυκή και αρσενική. Για να πω αυτό που θέλω τελικά. Θηλυκή και αρσενική ενέργεια. Έχουμε όλοι μας. Και αναλόγως την περίσταση, δηλαδή όταν κάποια γυναίκα θυμώνει, τι βγάζει? Την αρσενική της ενέργεια βγάζει εκείνη την ώρα. Λοιπόν, και αντίστοιχα σε κάποιες περιπτώσεις για τους άντρες. Λοιπόν, άρα, εδώ έχουμε
ανεξαιρέτως φίλου, μια καταπληκτική κάρτα, σε ό,τι και αν αναφέρεται, φέρνει μια περίοδο ευημερίας, χαράς, δημιουργικότητας, παραγωγικότητας, εξαιρετικών ιδεών όσον αφορά τα επαγγελματικά και φυσικά και στα αισθηματικά αντίστοιχα, και είναι μια κάρτα συνδεδεμένη και με το γάμο και με τα παιδιά, με την έννοια περισσότερο της σύλληψης και της κυοφορίας ενός παιδιού. Καταπληκτική κάρτα βάσης. Ξεκινάμε πάρα πολύ ωραία και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Λοιπόν, και ακολουθεί ένα 5-5 Δεν ξέρω αν είστε υπερβολικά στρεσαρισμένες ή στρεσαρισμένοι για κάποιο θέμα που μπορεί να σας απασχολεί. Είναι κάτι πάρα πολύ σύνηθες στην εποχή μας και δυστυχώς το θέμα εδώ, πέρα από το έντονο στρες που σίγουρα θα πρέπει να βρείτε έναν τρόπο να το διαχειριστείτε, γιατί όλες οι μελέτες που γίνονται, οι ιατρικές, δείχνουν ότι το άγχος και το στρες είναι πολύ επικίνδυνα για την υγεία μας. Λοιπόν, άλλο που μπορεί να μας δείχνει η κάρτα, άλλο μήνυμα εδώ που έχουμε, αναφέρεται πολλές φορές σε μη κοινωνικά αποδεκτές σχέσεις. Κοινωνικά, θρησκευτικά, από τις οικογένειες, από ό,τι και αν είναι, δεν έχει καμία σημασία. Μία σχέση την οποία το κατεστημένο δεν την απορρίπτει, εν πάση περιπτώσει. Και μπορεί κάποιοι να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα ακριβώς για αυτό το λόγο, για να δείτε μήπως το μήνυμα είναι από κάποιον άνθρωπο που σας ενδιαφέρει πάρα πολύ, αλλά δεν μπορείτε να είστε και μαζί. Για να δούμε τι θα δούμε. 3 μπαστούνι. Πιθανότατα, έτσι, εδώ μια χαρά ταιριάζουν οι ενέργειες, δηλαδή και ούτως ή άλλως έχουμε μια ροή, γιατί μπορεί να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί αγαπάτε πάρα πολύ κάποιον άνθρωπο, που είτε σας έχει απορρίψει είτε η σχέση σας δεν είναι αποδεκτή, και εδώ έχουμε το 3 μπαστούνι που μπορεί να δηλώνει την ύπαρξη τρίτου προσώπου, είτε είστε εσείς είτε η άλλη πλευρά, καθώς επίσης ότι εδώ μπορεί να είναι και να έχετε απόσταση μεταξύ σας, μπορεί να είναι ακόμα και σε άλλη χώρα, ή μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που δεν θέλει να δεσμεύεται μέσα στις σχέσεις, του αρέσει ή της αρέσει να είναι πιο ελεύθεροι στις σχέσεις τους. Και σε κάθε περίπτωση δηλώνει ότι εσείς έχετε κάνει το καλύτερο που μπορούσατε και περιμένετε με πολύ αγάπη και θετική ενέργεια, θετικά αποτελέσματα. Για να δούμε, θα είναι από εκεί ρε παιδιά το μήνυμα, για να δούμε τι θα δούμε. Πρώτη κάρτα, για να δούμε τι γίνεται γενικά, έτσι. Μάλιστα. Δύναμη, μεγάλη αρκάνα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα έχουμε εδώ. Να σας πω, η δύναμη πάντοτε αναφέρεται στην εσωτερική μας δύναμη φυσικά, γιατί αυτή είναι η πραγματική μας δύναμη. Επίσης αναφέρεται στη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Τι άλλο, να πάρτε ένα παράδειγμα, ας πούμε, θα μου πείτε πόσους αιώνες θα κάνει να συμβεί κάτι τέτοιο. Ναι, συμφωνώ, αλλά είναι ένα παράδειγμα στη φύση. Πώς σμιλεύει η θάλασσα, το νερό, με τα κύματα που χτυπάει τους βράχους. Κάποιους βράχους ή κάποιες πέτρες. Αλλά πραγματικά ναι, θέλει πάρα πολύ καιρό για να γίνει όλο αυτό. Τώρα, ως ενέργεια, πέραν της υπομονής και της αναμονής, άλλη μία, έτσι που μπορεί να ισχύει, είναι θα τη βρω τη λέξη, η συμφιλίωση, τη βρήκα. Οκ, συμφιλίωση λοιπόν, μπορεί να υπάρχει αυτή η ενέργεια, θα το δούμε στο τέλος αφού ολοκληρώσουμε το άνοιγμα, θα το δούμε προς τα που θα πάμε. Για να δούμε από πού προέρχεται το μήνυμα.
το επίγον τι λες τώρα βασιλιάς σπαθί. Στη συγκεκριμένη ταρό υπάρχουν διπλοί βασιλιάδες και θεώρησα, έτσι δεν τους έχω αφαιρέσει, γιατί πιστεύω, καταρχάς δεν πιστεύω ποτέ στο τυχαίο έτσι κι αλλιώς, αλλά πιστεύω ότι αν σε ένα άνοιγμα με τόσο λίγες καρτούλες εμφανιστεί δεύτερη φορά ο ίδιος βασιλιάς, κάτι έχει να πει πολύ σημαντικό. Εδώ έχουμε το ζώδιο του υδροχόου και έχουμε τον πιο αυστηρό βασιλιά, παιδιά. Μα τον πιο αυστηρό βασιλιά είναι ο βασιλιάς της αλήθειας, αλήθεια και ειλικρίνεια είναι το ίδιο, της αλήθειας λοιπόν, της εντιμότητας, της δικαιοσύνης, των ξεκαθαρισμάτων, της πειθαρχίας επίσης, όλα αυτά, όλες αυτές είναι οι ενέργειές του. Δεν είναι ότι δεν έχει συναίσθημα, φυσικά και έχει συναίσθημα, γιατί το συναίσθημα είναι στην ανθρώπινη φύση, αλλά από εκεί και πέρα δεν θεωρεί σωστό να το εκφράζει το συναίσθημά του ή της. Λοιπόν, οπότε βρήκαμε και το πρόσωπο αμέσως, μάλιστα. Ένας άνθρωπος λοιπόν αυστηρός, πειθαρχημένος, μπορεί να είναι στρατιωτικός. Είτε άντρας είτε γυναίκα, έτσι δεν έχει σημασία το φύλο. Μπορεί να είναι λοιπόν στρατιωτικός, μπορεί να είναι δικαστής, μπορεί να είναι δικηγόρος, αστυνομικός, αλλά και οποιοδήποτε επάγγελμα έχει να κάνει με το μυαλό, με την εξυπνάδα, με την ευφυΐα, γιατί τα σπαθιά έχουν πολύ έντονο και αυτό το στοιχείο της ευφυΐας. Ένας άνθρωπος που σας δίνω όσα περισσότερα χαρακτηριστικά μπορώ, ούτως ώστε να το κουμπώσετε κάπου, ο καθένας σας αναλόγως στην περίπτωση. Ένας άνθρωπος που δεν διστάζει να κάνει ακόμα και προσωπικές θυσίες προκειμένου να μπορέσει να φτάσει στο στόχο του. Ακόμη, πολλές φορές μπορεί να κάνει και το δικηγόρο του διαβόλου, έτσι, δηλαδή να είναι ανάμεσα σε μια διαφωνία, προσπαθεί να δει και τις δύο πλευρές και να συμβιβάσει με τον πιο καλό τρόπο. Είναι εξαιρετικός συζητητής, είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ δυνατός στο λόγο και εξαιρετικός διπλωμάτης επίσης. Και φυσικά ως κατάσταση μπορεί να δηλώνει πολλές φορές την λήψη μιας απόφασης πολύ σοβαρής και πολύ δύσκολης. Και φυσικά όρια, έτσι, όρια, αυστηρότητα. Λοιπόν, πάμε. Παιδιά, τι γίνεται, πάλι μεγάλη αρκάνα, κόσμος. Ποια είναι η φύση του μηνύματος και τι πληροφορίες περιέχει. Ο κόσμος είναι η τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό, θεωρείται μία από τις δύο καλύτερες και μιλάει για ολοκλήρωση. Βεβαίως η ολοκλήρωση έχει δύο περιπτώσεις. Ολοκλήρωση γιατί κάτι τελειώνει οριστικά και ολοκλήρωση γιατί τελειώνει ένας πρώτος κύκλος και ανοίγουμε τον επόμενο πάνω στο ίδιο θέμα. Δηλαδή ένα ζευγάρι που αποφασίζει ότι πλέον θέλει να προχωρήσει να συγκατοικήσει, ας πούμε. Αλλά και ένα ζευγάρι το οποίο αποφασίζει ότι θέλει να χωρίσει. Άρα θα το δούμε στην πορεία. Τι ακριβώς αφορά αυτή η ολοκλήρωση εδώ για το μήνυμα. Πάμε να δούμε γιατί είναι επίγον και ποια είναι η σημασία του για σας. Και έχουμε το 2 μπαστούνι. Και ίσως λοιπόν κάποιοι από εσάς να είστε μπροστά σε ένα δίλημμα. Να μην μπορείτε να αποφασίσετε. Να δυσκολεύεστε πάρα πολύ. Αυτό το μήνυμα λοιπόν είναι σαν να έρχεται να σας βγάλει από τη δύσκολη θέση. Οκ. Πώς να αντιδράσετε στο επίγον μήνυμα βασιλιάς πεντάκτηνο, τυχαίο που ανοίγουμε τους βασιλιάδες στο φιλικό, φοβερό. Πώς πρέπει να αντιδράσετε. Ήρεμος είναι αυτός ο άνθρωπος, έτσι, ο βασιλιάς πεντάκτηνο, είναι ήρεμος, είναι γειωμένος, είναι σταθερός.
μία προσγειωμένη και νορμάλ αντίδραση. Αυτή είναι η συμβουλή προς το παρόν. Θα τα δούμε και συνολικά όπως είπαμε. Πιθανή εξέλιξη, παιδιά, τι καταπληκτικά που εξελίσσεται το άνοιγμα. Απίστευτο. Πιθανή εξέλιξη και ανοίγουμε τη δικαιοσύνη. Εδώ παρέλειψα να πω ότι έχουμε το ζώδιο του Ταύρου με το Βασιλιά Πεντάκτηνο. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Ζυγού. Όπως καταλαβαίνετε έχουμε εδώ μεγάλη παρέα ζωδιακά. Δικαιοσύνη. Τώρα, η δικαιοσύνη είναι ο ηθικός νόμος. Είναι ο νόμος του κάρμα. Είναι ό,τι κάνεις αυτό θα λάβεις. Πρόσεξε να κάνεις σωστές επιλογές. Άρα λοιπόν η πιο πιθανή εξέλιξη αφορά στο ότι θα δικαιωθείτε για κάποιο θέμα. Τι καταπληκτικό. Για να δούμε και την τελευταία μας καρτούλα. Η συμβουλή σας, Βασίλισσα Πεντάκτηνο. Έχουμε και το ζώδιο του Υδροχόου εδώ, όπως σας είπα έχουμε μια πάρα πολύ μεγάλη ζωδιακή παρέα εδώ, όπως καταλαβαίνετε. Ωραία, λοιπόν έχουμε ένα πολύ πολύ ωραίο και πολύ πολύ ενδιαφέρον άνοιγμα. Θεωρώ και πολύ θετικό φυσικά, σημαντικό και αυτό, πολύ σημαντικό. Με αυτές τις υπέροχες απεικονίσεις εδώ, σαν να βλέπω πίνακες ζωγραφικοί σε έναν προς έναν. Πάμε λοιπόν εδώ να συνοψίσουμε. Θεωρώ ότι η γενικότερη κατάσταση που επικρατεί αυτή τη στιγμή στη ζωή σας αναφέρεται στο ότι κάνετε υπομονή και επιμονή, πολύ πιθανόν, περιμένοντας κάτι. Και βεβαίως φυσικά δεν μπορώ να αποκλείσω και το ενδεχόμενο της πρόθεσης συμφιλίωσης, παρόλο που για μένα το άνοιγμα αυτό ως επιτοπλίστων είναι εργασιακό ή ό,τι άλλο. Πάντως για το αισθηματικό δεν μου πολύ κάνει. Και φυσικά δεν είναι μόνο τα αισθηματικά στη ζωή μας, αλίμονο. Εδώ από πού ή από ποιον έρχεται το μήνυμα. Έρχεται από έναν άνθρωπο που είναι, όπως σας είπαμε, αυτά τα χαρακτηριστικά της αυστηρότητας, της τυπικότητας κλπ. Και εδώ είναι λοιπόν σαν να, δεν ξέρω παιδιά, πώς έχω την αίσθηση συνέχεια ότι σαν να είναι απάντηση για μια δουλειά. Ότι μπορεί να έχετε κάνει μια αίτηση, κάτι. Έχω αυτή την αίσθηση διαρκώς. Και αυτό θα σας βγάλει από τον προβληματισμό που είχατε και θα ξέρετε πλέον ξεκάθαρα ποιον δρόμο πρέπει να ακολουθήσετε. Σίγουρα πρέπει να είναι προσγειωμένη η αντίδρασή σας. Θα νιώσετε δικαίωση λοιπόν. Τι καλύτερο από αυτό. Νομίζω δεν υπάρχει και κάτι καλύτερο. Και η συμβουλή σας για το πώς πρέπει να διαχειριστείτε την κατάσταση. Και εδώ έχουμε τις ίδιες ενέργειες που έχουμε και εδώ. Έτσι. Και στην αντίδραση και στη συμβουλή. Το πώς να διαχειριστείτε. Με ψυχραιμία, με απόλυτη γείωση, δηλαδή πατάτε πολύ γερά στα πόδια σας, χωρίς υπερσυναισθηματισμούς και με ψυχραιμία. Με σταθερότητα επίσης, έτσι, γιατί έχουμε εδώ το Βασιλιά και τη Βασίλισσα Πεντάκτηνο που είναι η πιο σταθερή. Είναι σταθερή, είναι βράχη. Και αυτές τις ενέργειες προφανώς θέλουν να σας μεταβιβάσουν. Οπότε θεωρώ ότι πραγματικά αυτό το μήνυμα μόνο θετικά θα σας φέρει στη ζωή σας και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό και σας το εύχομαι ολόψυχα. Και εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι.